Αγάπη είναι το πιο όμορφο λουλούδι στον κήπο των αρετών που συνθέτουν την διάκριση. Είναι το πιο έντονο χρώμα στο ουράνιο τόξο του Ευαγγελικού ουρανού, το πιο ακριβό μαργαριτάρι στο στέμμα της πίστης. Είναι το κλειδί που ανοίγει όλες τις πόρτες της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Το φάρμακο που γιατρεύει όλες τις αρρώστιες της ψυχής και του σώματος. Το κάτωτρο με τα χίλια αντιφεγγίσματα του Θεού. Το χαρούμενο χαμόγελο της Άνοιξης. Η πιο μελωδική νότα της ζωής. Ο ύμνος, ο Ευαγγελικός και Αγγελικός του Παραδείσου. Ένας Άγιος έλεγε: Κύριε, κάνε με να βοηθήσω και όχι να με βοηθήσουν. Κάνε με να αγαπήσω και όχι να με αγαπήσουν. Κάνε με να κατανοήσω και όχι να με κατανοούν. Η αγάπη, όπως την δίδαξε ο Κύριος, όχι η κακέκτητη και παραποιημένη από τους ανθρώπους, είναι έκφραση της θυσίας. Είναι οσμή ευωδίας πνευματικής. Είναι της καρδιάς καρπός και της προαίρεσης προσφορά. Αγάπη δεν σημαίνει τι δίνεις, αλλά πώς το δίνεις. Αγάπη δεν είναι το άπλωμα του χεριού και τελειώνει εκεί το θέμα, αλλά το δώσιμο της καρδιάς έχει την σημασία. Αν ξέρεις ο ίδιος να μοιράζεσαι, τότε ξέρεις να αγαπάς. Η λαρών δότην αγαπά ο Θεός, λέγει ο Παύλος προς τους Κορινθίους. Ο Θεός αγαπά τον ελεήμονα που δίνει με προθυμία και χαρούμενο πρόσωπο, αλλά και με ελεύθερη γνώμη. Αγάπη